Άρη, για δείξε μου μερικά εργαλεία για τη δουλειά σου. Αυτό εδώ το μηχάνημα είναι να γυαλίζουμε τα φανάρια και το αυτοκίνητο απ' έξω. Αυτό είναι για να τρίψουμε τα φανάρια. Αυτό είναι να γυαλίζουμε τα φανάρια. Αυτό εδώ είναι tornado για να καθαρίσουμε το αυτοκίνητο από μέσα τους αερογωγούς και τα κρυφά σημεία. Αυτή εδώ είναι φούρτσα με τρίχα από άλογο που καθαρίζουμε τα δέρματα. Με αυτή τη φούρτσα τρίβουμε τα πετσαρία κάτω από τα πατάκια. Με τα πινέλα αυτά καθαρίζουμε τα κρυφά σημεία. Για δες, εκεί ήδη κάνει διαφορά. Και αυτό είναι το πιεστικό μας. Αυτά και άλλα πολλά είναι τα εργαλεία για να περιποιούμαστε τα αυτοκίνητά σας. Και τώρα στείλε αυτό το βίντεο στο φίλο σου που χρειάζεται να καθαρίσει το αυτοκίνητό του.